Λοιπόν, εσύ λέγε, εγώ έχω κλείσει ένα μικρό ξενοδοχείο 50 μέτρα από τη θάλασσα στη Σέριφο και εκεί θα πάμε. Ωραία, και τι είναι, Σέριφο, Σύφνο, Μήλο. Τάκ, εγώ λέω να κατέβουμε στη Μήλο. Εγώ λέω να κατέβουμε στη Σέριφο. Και με το που θα γυρίσουμε στην Αθήνα θα σε στείλω κατευθείαν στον Παύλο τον ψυχολόγο. Δεν αρχίσαμε καθόλου καλά, Διονύση. Τι θες να πεις, Ελένη μου? Δεν αρχίσαμε καθόλου καλά, Διονύση. Πιο συχνά από όλους μας, βέβαια. Ο Θεός φαίνεται να ξεκαρδίζεται με τα σχέδια του πατέρα. Πες του να σταματήσει. Θείε. Της θείας σου ο θείος. Έλα, πατέρα μου. Φτάσατε? Τώρα είμαστε ήδη στην παραλία. Πες μου τι πίνετε, μπύρες. Πίνουμε μπύρες, ναι. Τι κάνετε? Όχι. Εννοούσα ότι περνάμε τόσο καλά και είμαστε τόσο χαρούμενοι που είναι σαν να πίνουμε μπύρες. Ας το μπουκάλι κάτω. Μάλιστα, πατέρα μου. Άκουσε προσεκτικά. Την αδερφή σου δεν θα την πλησιάσει στα 5 μέτρα. Θα είναι πάντα ανάμεσά σε αυτοί οι δύο κοπρίτες που έχετε μαζί. Εσύ θα κοιμάσαι στη μία άκρη της παραλίας και η Εύα στην άλλη, κατάλαβες? Και μην αντιληφθώ το παραμικρό, θα σε στείλω στο χωριό να βόσκεις σκότος του παππού. Κατάλαβα, πατέρα μου. Τι είπαμε για το μπουκάλι? Ναι, πατέρα μου. Ναι. Ναι, βέβαια. Ναι. Βέβαια. Ναι, φυλάκια. Ποιος ήταν? Πες. Σπυριακό, έχω μια καλύτερη ιδέα. Γιατί να μην οδηγήσω εγώ, να σας πάω μέχρι το χωριό? Υπάρχουν καλύτεροι τρόποι για να πεθάνουμε. Αναχατήσω. Ελένη μου, κοίτα ποιους βρήκα στο νησί. Γιατί είσαστε εδώ και δεν είσαστε στη Μήλο? Εσύ, μαμά, γιατί δεν λες που πηγαίνεις? Λοιπόν, θα πάρουμε όλοι μαζί ένα ωραίο πρωινό. Το πρωινό είναι η βάση της ημέρας. Και μετά, τι σας έχω? Πρόγραμμα! Πρόγραμμα! Σας κάνω το γύρο του νησιού. Τι παραλίες, τι Στυλί και το Μάκη να έρθουν και αυτοί. Να είμαστε όλοι μαζί παρέα. Πάρε και αυτό το Φώτη, μωρτό, λυπάμαι τον καημένο ρήμαδο. Ψήνεται στην Αθήνα να έρθει να κάνει κανένα μπάνιο για αυτός. Ο Φώτης έχει πάει στη Μύκονο. Ο Φώτης έχει πάει στη Μύκονο. Αν δεν πάει ο Φώτης στη Μύκονο, ποιος θα πάει? Αύριο λέω να ανοίξω το μαγαζί, θα έρθεις και εσύ μαζί. Εγώ. Ναι, σε σένα το λέω. Και γιατί δεν το ανοίγει ο Φώτης? Ο Φώτης είναι στη Μύκονο. Στη Μύκονο είναι ο Φώτης. Άμα δεν είναι ο Φώτης στη Μύκονο, ποιος θα είναι? Λοιπόν, έχουμε το μεγάλο μουσικό γεγονός των ημερών στην Αθήνα, την συναυλία του Πίτερ Γκάμπριελ στο στάδιο Καραϊσκάκη. Η προπόληση των εισιτήριων έχει ξεκινήσει εδώ και πολύ καιρό και από ό,τι ξέρω έχουν μείνει ελάχιστα εισιτήρια, γι' αυτό προλάβετε. Άκουσες, Διονύση, μου έρχεται ο Πίτερ Γκάμπριελ. Έρχεται? Ναι, και έχουν μείνει λίγα εισιτήρια. Ποιος είναι αυτός? Καλά, δεν ξέρεις τον Πίτερ Γκάμπριελ? Επειδή ξέρω πολύ κόσμο, μήπως δεν μου έρχεται τώρα ίσως. Ο Πίτερ Γκάμπριελ γεννήθηκε τη δεκαετία του 40, ρε μάνα, έλεος. Ναι, βρε παιδί μου, αυτός είναι μεγαλύτερος από μένα. Δηλαδή πώς είναι αυτός, 80? Καλά. Νάτος και ο Πίτερ. Σου έρχεται. Για να μου δανείζετε τίποτα ευρώ, ούτε να το συζητάμε. Ούτε να το συζητάτε. Ωραία. Θα μου φέρνετε τσιγάρα στη φυλακή. Με αυτά τα λεφτά θα πλήρωνα κάτι ακάλυπτες επιταγές που έχω. Μάλιστα. Να σου πω. Δεν παίρνεις εσύ την καντίνα να πουλήσεις τα λουκάνικα να οικονομήσεις κανένα φράγκο? Μόνος μου, ρε. Ξέρω εγώ από αυτές τις δουλειές. Αν με βοηθούσατε κι εσείς. Ναι, δεν είναι κακή ιδέα. Γιατί? Κλειστό το μαγαζί άλλωστε. Κάτσε, ρε Διονύση. Θα πάρουμε την καντίνα του παιδιού να πάμε να πουλήσουμε τώρα τα. Να σου πω. Πότε είναι αυτή η συναυλία που κάνει αυτός ο Πίτερ Παπαρόπουλος που θέλει να πάει η Ελένη? Α, ο Παπαρόπουλος. Αυτός αρέσει πάρα πολύ στην Ελένη. Θέλει να κάνει και παιδί μαζί του. Θέλει η Ελένη να κάνει παιδί με τον Παπαρόπουλο, ρε. Μην ανακατεύεσαι εσύ. Εσύ μείνε στο εμπορικό μέρος. Ξέρεις πόσα σάντουιτς μπορεί να πουλήσει έξω από μια τέτοια συναυλία, Και μπύρες και αναψυκτικά 2 ευρώ το μπουκαλάκι το νερό και αν θέλουν. Και αν δεν θέλουν να σκάσουν, ρε. Λοιπόν, παιδιά, και ό,τι βγάλουμε δεν πεναζόμαστε, έτσι. Όχι, ρε Μάκη, εγώ για σένα. Όχι, Διονύση, Μα τι να παρακαλώ, μοιραστούμε? σε παρακαλώ πάρα πολύ, Διονύση. Μάκη, κοίταξε Το να δεις. μοιραζόμαστε, Εντάξει, Μάκη, θα μοιραστούμε. Βεβαίως να μοιραστούμε. Πώς είναι, 30.000 πέρα το Καραϊσκάκι, η μισή να διψάσουν, είναι κάποια λεφτά, Και θα παρακολουθούμε και την Ελένη. Βρεά την Ελένη, εμείς για το φίλο μας την Ελένη τώρα. Λοιπόν, και αν πάει καλά η επιχείρηση, το κάνω franchise αλυσίδα με καντίνες. Και θα επεκταθώ και στην Ευρώπη. Ωραία. Ανοίγονται νέοι ορίζοντες, παιδιά. Διονύση, Σ' ακούω. πιάσε μια μπύρα. Σπύρο, Κι εγώ σ' ακούω. σώθηκα με αυτό που σκέφτηκα. Η μαμά είπε να βάζουμε και ένα πολύ ψηλό κομμάτι ντομάτα. Τι είναι, Διονύση, ρώτησες? Ποιο πράγμα? Αν θα κάνει παιδί μαζί σου ή με τον Πίτερ Τάδε. Όχι, θα τη ρωτήσω, έχω καιρό. Ωραία.
Η μαμά είπε να βάζουμε και λίγη μαγιονέζα στο πάνω μέρος και στο πάνω μέρος. Με ποιους έκανες παρέα στη Μύκονο, γιατί πολύ σπάει ο καρπός. Κάνα 2 φορές συνάντησα το Φιλιππίδη. Έλα Παναγία μου, και τι είναι αυτό το πράγμα.